Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα επεισόδιο της εκπομπής Υπέρ του Σύμπαντος Κόσμου. Σήμερα έχουμε τη χαρά και την τιμή να συνομιλούμε με τον καθηγητή Σπύρο Τσετσίγκο, ο οποίος είναι καθηγητής της ψυχολογίας της θρησκείας στο ΕΚΠΑ. Έχει ξεκινήσει με ένα πτυχίο θεολογίας από το ΕΚΠΑ, ένα Master of Arts στο Durham, ένα διδακτορικό στο ΑΠΙΘ και ένα επίσης διδακτορικό στο ΦΠΨ στο ΕΚΠΑ. Έχει συγγράψει 10 επιστημονικά βιβλία, εκ των οποίων ένα είναι το «Θρησκεία και Επιστήμη», στο οποίο θα εστιαστούμε λίγο περισσότερο και σε αυτές τις εκπομπές. Σπύρο, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθες στην εκπομπή μας. Χαρά μου και ευχαριστώ και εγώ. Ωραία, και πιστεύω να μας βοηθήσεις έτσι να εμβαθύνουμε λίγο περισσότερο στις σχέσεις θρησκείας και επιστήμης, οι οποίες κατά καιρούς έχουν περάσει διάφορες φάσεις και περιόδους. Και θα ήθελα λίγο έτσι, αν νομίζω ότι είναι καλό, να ξεκινήσουμε από μια αναδρομή. Πώς την έχεις εσύ λίγο στο μυαλό σου ότι έχει ακολουθήσει αυτή η πορεία, αυτή η σχέση δηλαδή μεταξύ επιστήμης και θρησκείας και πίστης. Αγαπητέ Χρήστο, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Ευχαριστώ τους ακροατάς. Το θέμα που θίγεται είναι πάρα πολύ κέριο οπωσδήποτε. Έχει περάσει ποικίλες ζυμώσεις, θα έλεγα, και συγκρούσεις στο παρελθόν. Πολύ περισσότερο όμως στη Δυτική και Βόρεια Ευρώπη από ότι στη χώρα μας. Βεβαίως πάντοτε τα πολιτισμικά και επιστημονικά δεδομένα στη χώρα μας ακολουθούν δυστυχώς τις μεγάλες εξελίξεις της Δυτικής Ευρώπης και Αμερικής. Από την πλευρά τώρα της Ορθόδοξης Θεολογίας, οι καταστάσεις αυτές συγκρούσεων πρέπει να θέσουμε και άλλον έναν παράγοντα που είναι σοβαρός στη διαμάχη αυτή, κατά τη γνώμη μου, είναι ο ιδεολογικοπολιτικός. Δηλαδή, μην ξεχνάμε τι επικρατούσε στην πρώην Σοβιετική Ένωση, ποια ήταν η κατάσταση εκεί που δεν υπήρχε ελευθερία, αλλά στρατευμένη επιστήμη. Από την άλλη πλευρά υπήρχε η κατάσταση μετά την πτώση, ας πούμε, του ρωσικού αυτού συστήματος, ας πούμε, και οι επιστήμονες όλοι και οι φιλόσοφοι, όπως ξέρουμε, έφυγαν μερικοί με την άδεια των τότε αρχών να πάνε στη Γαλλία, να συνεχίσουν εκεί, ιδρύοντας ένα Ινστιτούτο του Αγίου Σεργίου, ούτως ώστε να μπορούν ελεύθερα να εκφράζονται φιλοσοφικά και επιστημονικά. Τώρα, άλλο ένα μεγάλο ιστορικό γεγονός που επέδρασε στην σύγκρουση, θα λέγαμε, αυτών των δύο μεγεθών, είναι ο διαφωτισμός. Ο διαφωτισμός είναι οπωσδήποτε για μένα ένας καταλύτης σε αυτά τα θέματα, αλλά υπάρχει μια τρομερή παρεξήγηση, η οποία ως μειόφιλε έχει περάσει και σε ορισμένους εδώ στην Ελλάδα, θα έλεγα, αν μου επιτρέπετε την έκφραση, μη μαθής στο θέμα των επιμέρους επιστημών, διότι η Ορθοδοξία, η Ελλήνο-Ορθόδοξη, αυτή η παράδοση όπως τη λέμε, ποτέ δεν κράτησε τα άκρα ή δεν στυλίτευσε ή δεν εδίωξε ή δεν κυνήγησε κατά τον τρόπο που διαβάζουμε στην ιστορία ότι γένετο ήδη από το Μεσαίωνα μέχρι και τις επόμενες δεκαετίες κάποιες ακρότητες, όπως λέγω, όσον αφορά τη στάση, ας πούμε, της Παπικής Εκκλησίας ή του Προτεσταντισμού κτλ. Δεν είναι του παρόντος να απαντήσω δηλαδή στο ερώτημά σας, γιατί θα φεύγαμε πάρα πολύ, ότι ο ορθολογισμός του λουθυρανισμού επηρέασε αυτή την τάση που συζητούμε τώρα. Δηλαδή γιατί όταν βλέπει κανείς, ας πούμε, μια κάθετη σύγκρουση μεταξύ επιστήμης και θρησκείας, πρέπει ως προλεγόμενα να θέσουμε υπόψη των ακροατών μας ότι μιλούμε για δύο διαφορετικούς κόσμους. Δηλαδή υπάρχει ο ορθολογισμός έτσι όπως διατυπώθηκε και καλλιεργήθηκε από τη Γαλλική Επανάσταση, με την έννοια μιας νοησιαρχίας κακώς εννοούμενης, έφτασαν μάλιστα στο σημείο της λατρείας του ορθού λόγου σαν κανονικού θεού, θεάς. Αυτό βέβαια έχει πάλι τις ρίζες του από τον Αριστοτέλη και κατόπιν περνάει στον Καρτέσιο,
Από την άλλη όμως μεριά, εμείς η Ορθοδοξία, η ελληνοορθόδοξη παράδοση, βασίζεται στο λεγόμενο Ιουδαιοχριστιανικό εβραϊκό τρόπο του σκέπτεστε, ο οποίος είναι διαφορετικός. Έχουν γραφτεί πάρα πολλά βιβλία με τίτλο, ας πούμε, Αθήνα και Ιερουσαλήμ, για να δείξουν την αντιπαράθεση των δύο αυτών μεγάλων κόσμων που επηρέασαν παγκοσμίως την ανθρωπότητα ως δύο αντιτιθέμενοι πολιτισμοί. Λοιπόν, ο Ιουδαιοχριστιανικός τρόπος του σκέπτεστε εκλαμβάνει Θεό, κόσμο και άνθρωπο ενιαία. Αυτό όμως δεν σημαίνει πανθεϊσμό, όπως θα έχουμε την ευκαιρία να πούμε και λίγο παρακάτω. Άλλο η διάκριση και άλλο ο διαχωρισμός. Εμείς όλα αυτά τα μεγέθη τα διακρίνουμε, αλλά δεν τα διαχωρίζουμε. Γι' αυτό και βλέπουμε τον όλο άνθρωπο ενιαία. Και επίσης τον άνθρωπο σε ένωση, κοινωνία με τον υπόλοιπο κόσμο, παύλα φύση και με το Θεό. Οπότε αυτός ο λόγος για τον οποίο σε λίγες μέρες θα γιορτάσουμε την ενανθρώπισή του, είναι ο λεγόμενος κατά τον Πάουλ Τίλιχ οντολογικός λόγος ή εβραϊκά νταβάρ, όπως το λέμε. Δηλαδή, το λέμε στα λατινικά για να δηλώσουμε ένα μέγεθος για να το κατανοήσουν και οι ξένοι, λόγος. Ενώ τον άλλο λόγο, δηλαδή τον ορθολογικό λόγο, τον αριστοτελικό, συνήθως τον λέμε ή ρίζον ή ράτιο, που κατά τους φυσικούς και μαθηματικούς το ράτιο έχει πλέον, ας πούμε, καταντήσει να αναφέρεται αποκλειστικά στις αναλογίες, στις μαθηματικές αναλογίες και γεωμετρικές. Λοιπόν, εμείς, όταν λέω εμείς, η Ιουδαιοχριστιανική εννοώ πάντα παράδοση, δεν εννοούμε τον λόγο του ανθρώπου ως ράτιο, δηλαδή ως μια εγκεφαλική και μόνο λειτουργία. Να φανταστείτε ότι οι Άγιοι της Εκκλησίας μας, όπως ο Μέγας Αθανάσιος που πραγματεύτηκε πάρα πολύ γύρω από τον λόγο, γιατί τον ενδιέφερε η έννοια του λόγου, πώς ενυνθρώπισε. Λοιπόν, αυτός μας μιλάει για λόγωση ολόκληρου του ανθρώπου και ολόκληρης της φύσεως. Λόγωσης. Κάτι το οποίο πήρε ο Ιουστίνος Πόποβιτς και το έκανε με την ονομασία τη σλαβική λόγος νόστ. Αυτό σημαίνει, σας λέγω με αφορμή το Μέγα Αθανάσιο, αυτό σημαίνει ότι ολόκληρος ο άνθρωπος πρέπει να λογοποιηθεί. Τι σημαίνει να έχει Τι σημαίνει σκοπό, τώρα αυτό? Όχι, δεν έχει καμία σχέση με αυτό. Σημαίνει, απλά και πρακτικά να το πω, ότι πρέπει να είναι Άγιος. Και όταν αγιάζεται ο όλος άνθρωπος, όπως βουτιέται μέσα στην κολυμβήθρα, σημαίνει ότι εξωτερικά, εσωτερικά, πάνω και κάτω, μέσα και έξω, ολόκληρος, δηλαδή συνειδητό, ασυνείδητο, σώμα, ψυχή κτλ. Όλα, όταν λέμε ότι ένας άνθρωπος κινείται, σκέπτεται, λειτουργεί με αυτόν τον συγκεκριμένο τρόπο σκέψης, τρόπο του σκέπτεστε, λειτουργεί ολόκληρος, όχι διασπασμένος. Μάλιστα. Και αυτό το επέτυχαν βεβαίως οι Άγιοι, που για μας θεωρούνται υπ' αυτήν και μόνο την έννοια ολοκληρωμένες προσωπικότητες, όχι με την έννοια του ουμανισμού, του ανθρωπισμού δηλαδή, ότι ένας άνθρωπος θεωρείται ολοκληρωμένος όταν επιτύχει, ας πούμε, αυτό που λέει, για παράδειγμα, ο Μάσλοου, αυτοπραγμάτωση. Δηλαδή, self-actualization, για παράδειγμα. Όχι ο ίδιος ο άνθρωπος να αναπαράγει τον εαυτό του, αλλά όταν ο ίδιος ο άνθρωπος, λαμβάνοντας υπόψη Θεό, το άκτιστο δηλαδή, κόσμο, φύση γύρω του, κοινωνικό και φυσικό περιβάλλον, τότε λειτουργεί ως ολόκληρος άνθρωπος. Τελειώνεται. Ταιριάζει και με τη σωτηρία, το στηρό. Βεβαίως, σώο, ακριβώς, δηλαδή, ακριβώς. Σώος και σωτηρία. Σώος. Εκεί είναι και η ένωση και με το Θεό, αλλά ακριβώς. Μιλάμε για μια συνολική μια ένωση, πάλι, πολύ σωστά είπατε, αλλά διακριτή ένωση. Για να μην πέσουμε στον πανθεϊσμό. Εκεί είναι η διαφορά μας μεταξύ, ας πούμε, βουδισμού και ανατολικών Ινδουισμού, όλων των ανατολικών θρησκευμάτων. Διότι και αυτοί ομιλούν για μια τελείωση, που εμείς, ας πούμε, το λέμε στηριζόμενοι στο καθομοίωση, δηλαδή στην κίνηση προς τα εμπρός και προς τα άνω, αλλά αυτή η τελείωση εξαρτάται πώς την εννοεί ο καθένας. Το να βγάνει ο ίδιος ο άνθρωπος ό,τι έχει, όπως πίστευαν οι στοικοί, οι αρχαίοι, μέσα του για να τελειωθεί, ή το να ενωθεί με μια πηγή από την οποία εφθάρει, δεν λέμε ότι απεκόπει παντελώς, γιατί στην Ορθοδοξία κρατάμε αυτή τη λέξη που λέγεται ζόφωσης ή αμαύρωσης του κατοικώνα. Όχι δηλαδή παντελής καταστροφή του. Μιλάμε στην πτώση τώρα, για την πτώση. Στην πτώση, ναι. Ωραία. Οπότε εμείς απομακρυνθήκαμε μεν, αλλά αυτή η απομάκρυνσή μας, μετά εννοώ στο προπατολικό αμάρτημα και μετά την πτώση, δεν εννοείται ως πλήρης καταστροφή. Αποκοπή. Αποκοπή. Μια απόσταση. Μια φθορά, ναι.
Ναι. Αποστασία. Απόσταση, ναι, όπως είπατε. Ναι. Απόσταση. Πολύ ωραία. Οπότε, προσπαθώντας να κάνουμε μια περίληψη, περισσότερο η τριβή υπήρξε στη Δυτική Εκκλησία και Βεβαίως, στη Δυτική ναι, επιστήμη που ακριβώς, υπήρχαν συγκρούσεις. εκεί είχαμε τρομερές συγκρούσεις, γι' αυτό και οι άνθρωποι έφτασαν σε ακρότητες, σε άκρα. Δηλαδή, από τη μια μεριά αποτραβήχτηκε ο παπισμός, συρρυκνώθηκε, έφτιαξε δικό του γκέτο τροποντινά, αποτελούμενο από στρατό, αστυνομία, οικονομία, κράτος εν κράτη. Έγινε πολιτικό-οικονομικό Ακριβώς, σύστημα. προκειμένου να αμυνθεί πάνω σε αυτά τα ζητήματα. Και από την άλλη μεριά ο προτεσταντισμός πάλι κινήθηκε κατά τον ίδιο τρόπο, αλλά εννοώντας με πιο φιλελευθερισμό απέναντι στην ανθρώπινη προσωπικότητα και βούληση και ελευθερία. Αλλά η Ορθοδοξία δεν πέρασε ευτυχώς αυτά τα κινήματα, αλλά πέρασε δυστυχώς την τουρκοκρατία, η οποία μας καθίζησε, θα έλεγα, ολοσχερός, ούτως ώστε αυτό το μόρφωμα που θα μπορούσαμε να προσλάβουμε φυσιολογικά και να κάνουμε δημιουργικές συζητήσεις θεολογικές, φιλοσοφικές, επιστημονικές με τους Ευρωπαίους και τους έξω, εμείς δεν μπορέσαμε να το κάνουμε αυτό. Γιατί φανταστείτε, το 1821, έτσι, που εμείς ήμασταν εδώ πέρα με πολέμους, με εξεγέρσεις εναντίον των Τούρκων, ετοιμαζόμασταν με επαναστάσεις, άνθρωποι περισσότεροι αγράμματοι, φτωχοί κτλ. Το ίδιο έτος αυτό στην Ευρώπη εγγράφεται το μεγαλύτερο, θέλω να πω, έργο της φιλοσοφίας από τον Καντ, τον Ιμάνιουελ Καντ, δηλαδή κριτική του καθαρού λόγου. Ναι. Καταλαβαίνετε σε τι επίπεδο είχαν φτάσει αυτοί και που ήμασταν εμείς. Και ο Νεύτωνας που ναι. και πάρα όλοι. πολλοί άλλοι. Οπότε εμείς δεν περάσαμε αυτή την ας πούμε, περίοδο. Άρα η συνομιλία της Ορθοδοξίας λόγω της τουρκοκρατίας μπήκε σε μια παύση. Ακριβώς, υστέρησε με και την αυτό, επιστήμη και με τη φιλοσοφία. Τι έγινε, κρατήσαμε μια, ας το πούμε, παραδοσιακή, φολκλωρική, λίγο πολύ ορθοδοξία, που δεν μας επέτρεψε να εμβαθύνουμε θεολογικά στο πνεύμα της θεολογίας και σε αυτά τα θέματα που θα θίξουμε τώρα, δηλαδή των σχέσεων με την επιστήμη και τη φιλοσοφία. Αλλά, από την άλλη, όπως σας είπα, μπορέσαμε και κρατήσαμε έστω αυτόν τον θησαυρό, τον Μαργαρίτη, αλλά σας λέω τυλιγμένον με κουρέλια. Τυλιγμένον με κουρέλια. Δεν λιάνθηκε πιθανόν και πολλοί λένε ότι ίσως η όντως μη φαινομενική σύγκρουση της Ορθοδοξίας με την επιστήμη και γενικώς τον πολιτισμό καθώς προχωρούσε μπορεί και να οφείλεται στο γεγονός ότι λόγω της τουρκοκρατίας κάθισε λίγο στα μετώπισθεν. Σωστό. Παρ' όλα αυτά, άλλοι λένε ότι και να μην καθόταν στα μετώπισθεν, επειδή είναι πιο μετριοπαθής και κυρίως σε θέματα που δεν είναι τόσο ο πυρήνας της όπως είναι η δογματική της, όσο αφορά την επιστήμη δεν θα ήταν πολύ επιθετική. Ποια είναι η εικόνα λοιπόν της Ορθοδοξίας απέναντι στην επιστήμη? Έχετε δίκιο. Ναι. Εμένα η απάντησή μου θα ήταν στη μέση. Διότι αν κρίνουμε, ας πούμε, από το πικ που έφτασε η Ορθοδοξία στο Βυζάντιο, έτσι, και τους πατέρες του 4ου, 5ου ας πούμε, αιώνα και κατόπιν μέχρι 14ο αιώνα, βλέπουμε ότι ποτέ δεν υπήρξε πρόβλημα συγκρούσεως. Και ισχυρή σύγκρουση. Ισχυρή σύγκρουση, ναι, με την επιστήμη. Ιδίως με τις θετικές επιστήμες. Υπήρξε μεν σύγκρουση, μπορούμε να πούμε, κάπως και έντονη μεταξύ φιλοσοφίας και θεολογίας, που και πάλι δεν θα έλεγα ότι είχε φτάσει σε αυτό το σημείο όπως έφτασαν οι Ευρωπαίοι. Διότι... Με την Ιερά Εξέταση και κάτι τέτοιες πρακτικές. Αλλά και με φιλοσόφους που αντετάχθησαν και έγραψαν ολόκληρα συγγράμματα αντιχριστιανικά ή αθεϊστικά κτλ. Διότι στο Βυζάντιο η μόνη, ας πούμε, αντιπαράθεση γινόταν επειδή όλο το πνεύμα, όλο το άρωμα, θα έλεγα, του Βυζαντίου είχε εμπολιαστεί με τον χριστιανισμό. Άλλωστε, ξέρετε, λέμε ότι στο Πανεπιστήμιο της Μαγνάβρας, δηλαδή της Κωνσταντινούπολης ήταν τότε, και το πρώτο στον κόσμο, σωστά. Έτσι, σωστά. Δεν υπήρχε ειδικό μάθημα θεολογίας. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι ο φιλόλογος μέσα από τα λογοτεχνικά του κείμενα έκανε θεολογία. Ο φυσικός έκανε θεολογία μέσα από τη φυσική. Άρα η θεολογία ήταν το έναυσμα να η θεολογία ήταν ζυμωμένη, όλο το πλαίσιο, η ατμόσφαιρα που κυκλοφορούσαν τότε και οι απλοί άνθρωποι και οι μορφωμένοι και οι καθηγητές και οι πάντες. Ακόμα και μέσα στα καφενεία, διαβάζουμε, να φανταστείτε, ο απλός κόσμος δεν φανατιζόταν όπως σήμερα για τα ποδόσφαιρα και το μπάσκετ και όλα αυτά. Φανατιζόταν όμως
για το τι έλεγε κάποιος, ας πούμε, πατέρας της Εκκλησίας ή φιλόσοφος ή θεολόγος για ένα θέμα αιρέσεως. Οι αιρέσεις δηλαδή τους... Η θεολογία ήταν στον πυρήνα τους τσίγκλαγε. Ναι, ακριβώς. ακριβώς. Και αυτό σημαίνει ότι από πάνω μέχρι κάτω, τα κατώτερα στρώματα, είχε εμβολιαστεί όλος ο λαός, όλη η κοινωνία από το πνεύμα αυτό. Μάλιστα. Οπότε, οτιδήποτε ερχόταν σαν πρόοδος ή τεχνολογία της εποχής εκείνης, γιατί ξέρουμε ότι υπήρχαν ακόμα και αυτοκράτορες που κάτω από τα υπόγεια του παλατιού κάνανε ακόμα και χημικά πειράματα. Αυτό σημαίνει ότι το Βυζάντιο δεν υστερούσε καθόλου σε τεχνολογία ή επιστημονική πρόοδο κτλ. Παρά το γεγονός ότι κάποιοι θέλουν, ας πούμε, για διάφορους λόγους να τα αποσιωπήσουν αυτά τα θέματα και να ονομάσουν τροποντινά το Βυζάντιο σκοταδιστικό, τη στιγμή που έγκριτοι ιστορικοί μας λένε ότι την ίδια ακριβώς περίοδο και εποχή που άκμαζε το Βυζάντιο, οι μεγάλες πρωτεύουσες αυτή τη στιγμή της Ευρώπης ήταν απλά λασποχώρια. Και εδώ είναι και μια συζήτηση κατά πόσο τώρα, ας πούμε, η σημερινή Ορθοδοξία Ναι. κουβαλάει λίγο μέσα της από τη μία την προσπάθεια να διατηρήσει όσο γίνεται πιο καθαρή αυτή την παράδοση. Κουβαλάει τα μεγαλεία, ας πούμε, του παρελθόντος που ήταν το Βυζάντιο για την Ορθοδοξία. Έχει και τη δυσκολία της οπισθοδρομικής σχετικά περίοδου της τουρκοκρατίας και αντίστοιχα σαν Ορθοδοξία ήταν ταυτόχρονα βάλετε και από τα σύγχρονα ρεύματα, κύματα της τεχνολογίας, της παγκοσμιοποίησης, από πολλά. Και στη Ρωσία υπήρχε το σοβιετικό καθεστώς που ήταν 100 χρόνια μια μεγάλη παρένθεση στην Ορθοδοξία από την πλευρά της Ρωσίας. Οπότε τώρα πώς θα κρίναμε ότι είναι η Ορθοδοξία? Δηλαδή χρειάζεται να κάνει μια ανάκαμψη αυτών των βημάτων που χαθήκαν? Χρειάζεται σαν συνδυασμό να κρατήσει και καθαρή την παράδοση? Μερικοί θεωρούν ότι η Ορθοδοξία έχει μείνει στα περασμένα μεγαλεία του Βυζαντίου. Άλλοι πιστεύουν ότι πρέπει να διατηρήσει την καθαρότητά της. Υπάρχει μια άλλη οπτική που πρέπει να ανακάμψει όλα αυτά τα βήματα που έχασε αυτόν τον καιρό. Πώς θα λέγαμε ότι είναι όλα αυτά πρέπει να γίνουν προτεραιότητα, ας πούμε? Όλα αυτά πρέπει να γίνουν μαζί. Και εγώ συνήθως λέω στους φοιτητές μου, πρέπει, αν κάποιος θελήσει να είναι μάγκας με την καλή έννοια θεολόγος, δεν πρέπει να απεμπολίσει την παράδοση, αλλά στηριζόμενος πάνω στην παράδοση να μπορέσει να τη φέρει αυτή την παράδοση στο σύγχρονο κόσμο, χωρίς να την αλλοιώσει. Προσέξτε, γιατί είναι πολύ δύσκολο και επικίνδυνο αυτό το έργο. Το έργο αυτό, εμείς το λέμε οι θεολόγοι, έργο του σκηνοβάτη, του σκηνοβατήν. Να μπορέσεις να κρατήσεις από τη μια πλευρά την ουσία του δόγματος και από την άλλη να προχωρήσεις ανάλογα με τα ρεύματα της κοινωνίας, της πολιτικής, του πολιτισμού κτλ. Που συναντάς. Σωστά. Αυτό όμως είναι πολύ δύσκολο εγχείρημα. Είναι πραγματικά πολύ δύσκολο. Πολλοί άνθρωποι, συνάδελφοί μου, ίσως και εγώ, δεν είμαι αλάθητος εννοείται, μπορεί να πέφτουμε σε λάθη, σε ακρότητες και να παρασυρώμεθα. Δηλαδή, μπορεί να μας παρασύρει ένα ωραίο, φιλοσοφικό ρεύμα, όπως έχει τύχει και έχω διαβάσει από διάφορους συναδέλφους νεοέλληνες, σύγχρονους με μένα, οι οποίοι, ας πούμε, αγκαλιάζοντας, βλέποντας ένα ωραίο φιλοσοφικό, ρεύμα, σχολή της σημερινής Ευρώπης, λένε «Α, το πιάσαμε αυτό, εδώ είναι ο σύγχρονος χριστιανισμός». Και μου μιλώ, παραδείγματος χάρη, για τον χριστιανικό υπαρξισμό ή για τον χριστιανικό περσοναλισμό. Δηλαδή, υπήρχαν, όπως ξέρετε, στην σύγχρονη τώρα βιβλιογραφία, βιβλία πάρα πολλά, ένα αυθονία, τα οποία μιλάγανε συνέχεια και όλοι το παπαγαλίζανε αυτό. Το πρόσωπο, το πρόσωπο, το πρόσωπο. Εμείς οι Ορθόδοξοι έχουμε το πρόσωπο. Ή άλλοι έλεγαν η ύπαρξη προηγείται της ουσίας, δηλαδή αυτό το μότο που χρησιμοποιούσε ο Σάρτρ κτλ. Νομίζοντας ότι αυτά, λέγοντάς τα, θα πλησιάσουν πιο πολύ τον μοντέρνο επιστήμονα άνθρωπο. Έτσι. Χρειάζεται προσοχή, κατ' εμέ. Και ισορροπία. Και ισορροπία. Δεν μπορώ να ξεχάσω τη ρίση του Αναστασίου Αλβανίας, ο οποίος είχε πει, λέει, από το δόγμα που ήταν στα μέσα προς τέλη του προηγούμενου αιώνα, το πίσω στους πατέρες, θα προτιμούσα, λέει, το μπροστά με το πνεύμα των πατέρων. Εννοείται. Που νομίζω ότι αυτό έχει ακριβώς αυτό το συνδυασμό. Ακριβώς. Και που έχει αυτό και την παράδοση. Συμφωνώ απολύτως. Σαν πυρήνα, αλλά και ανοίγεται στις... Ακριβώς. Συμφωνώ απολύτως, γιατί όταν οι πατέρες της Εκκλησίας, ας πούμε, έδρασαν στην εποχή τους, χρησιμοποιούσαν, αν διαβάσετε στις ομιλίες τους,
φράσεις, λέξεις, όρους από τους τότε στοικούς, επικουρίους, νεοπλατωνικούς, αλλά βέβαια χωρίς να παρασυρθούν σε αυτό. Απλώς τους χρησιμοποιούσαν για να μπορέσουν να εκφράσουν καλύτερα την έννοια, βαθύτερα δηλαδή, του δόγματος στο σύγχρονό τους κόσμο και να μιλήσουν διαλογικά. Γιατί, όπως καταλαβαίνετε, άλλη γλώσσα και εγώ θα χρησιμοποιήσω όταν έχω απέναντί μου μια γιαγιά, άλλη γλώσσα θα χρησιμοποιήσω όταν έχω έναν επιστήμονα, άλλη γλώσσα όταν θα ομιλήσω μέσα στο, ας πούμε, σαν κήρυγμα στον Ιερό Ναό, και άλλη γλώσσα μέσα σε ένα αμφιθέατρο που θα είναι επιστήμονες ή φιλόσοφοι κτλ. Θα πρέπει να προσαρμόσω το λόγο μου και εκεί μπορώ να χρησιμοποιήσω, αλλά επαναλαμβάνω μόνο ως μέθοδο ή ως εξωτερικό περιτύλιγμα. Όχι να αλλοιώσω το δόγμα. Ο Άγιος Γρηγόρης ο Παλαμάς, πάνω σε αυτό που συζητούμε τώρα, έλεγε το εξής, ορμόμενος από το χωρίο που έλεγε ο Χριστός να γίνεται φρόνιμη ως η όφης. Τι κάνει, λέει, ο όφης και είναι φρόνιμος? Όταν βλέπει ότι καταδιώκεται ο όφης, βάζει μέσα σε μια τρύπα το κεφάλι. Δηλαδή το ανώτερο και καλύτερο, ας πούμε, μέρος του σώματός του, για να το προφυλάξει. Μέσα στην τρύπα. Και αφήνει από πίσω την ουρά. Την ουρά χτυπάτη. Δεν παθαίνει τίποτα ο όφης. Όσο θες χτυπάτη. Με την πέτρα και να την κόψεις ακόμα. Αυτό, μεταφέροντάς το στη δογματική θεολογία, σημαίνει ότι εάν εμείς διατηρήσουμε το δόγμα, για να πούμε, για παράδειγμα, ναι, ή το τριαδολογικό ή το χριστολογικό, από εκεί και πέρα όλα τα άλλα τα βρίσκουμε. Είναι θέματα ποιηματικής. Συζητιούνται δηλαδή. Συζητιούνται. Είναι περιφερειακά θέματα. Είναι περιφερειακά θέματα. Αυτό είναι πολύ ήρεμη, θα έλεγα, θέση και πολύ θετική όσον αφορά τη συζήτηση με την επιστήμη. Ναι. Γιατί κατά καιρούς έχουμε δει... Μα δεν μπορεί η θεολογία να εισέλθει στα επιμέρους της κάθε επιστήμης. Πολλές φορές θεολόγοι ή θεολογίζονται σε συζητήσεις, δογματίζουν σε θέματα που τελικά καταλαβαίνει κάποιος ότι η Εκκλησία δεν έχει δογματίσει. Όχι, ακριβώς. Οπότε θέλει αρκετή προσοχή. Αν προχωρήσουμε ακόμα περισσότερο αυτή την πρόταση τώρα που μόλις συζητούμε σε βάθος, θα δείτε ότι ακόμα και η έννοια Θεός δεν έχει ουσία με την έννοια ότι υπάρχει κάτι το στατικό και μπορούμε να το ορίσουμε. Κατάλαβα. Οπότε σημαίνει αποφατική κατάσταση. Αποφατική. Οπότε είναι περίεργο το να λέμε ότι ο Θεός, αυτόν που ξέρει και διδάσκει και εκφράζει κάποιος, με φανατισμό μάλιστα, έτσι, έναντι του οποιοδήποτε επιστήμονα ή οποιοδήποτε άλλου εκπροσώπου ή αντιπροσώπου άλλης θρησκείας, είναι τραγικό και κωμικό, θα έλεγα, να ισχυρίζεται ότι γνωρίζει αυτόν τον Θεό, τον οποίον κομίζει. Τώρα εδώ έρχεται μια αντίθεση που θα λέγαμε, πολλοί άνθρωποι πιστεύουν ότι λέγεται μάλλον αρκετά συχνά η έκφραση «τα είπαν όλα οι πατέρες». Δηλαδή, όντως η πατερική θεολογία είναι χιλιάδες τόμοι, είναι δεκάδες χιλιάδες σελίδες, έχουν πραγματικά υποθεί εντυπωσιακά πράγματα και πολύ βαθιά. Από την άλλη, πολλοί θεωρούν ότι δεν είναι δυνατόν να τα είπανε όλα, με την έννοια ότι από τη μία ο Θεός ποτέ δεν τελειώνει, είτε σαν περιγραφή, είτε σαν γνωριμία, είτε σαν κοινωνία, και από την άλλη ότι η ανθρωπότητα, καθώς πορεύεται στην ιστορία, γεννά καινούργια ερωτήματα, καινούργια προβλήματα, έχει καινούργιες ανάγκες, και ενώ μπορεί κάποιος να εμπνευστεί από πράγματα που υπόθηκαν παλιότερα, θα πρέπει να έχει και μια νέα οπτική πάνω σε αυτά. Εννοείται. Εάν συζητήσουμε, μας δοθεί η ευκαιρία να συζητήσουμε, παραδείγματος χάρη, για την έννοια της εξέλιξης σε σχέση με τη δημιουργία του κόσμου, θα δείτε ότι οι ίδιοι οι πατέρες, οι μεγάλοι πατέρες της Εκκλησίας, ο Μέγας Βασίλειος, λέγει για παράδειγμα, πώς την εννοεί ο Βασίλειος την εξέλιξη? Την εξέλιξη την εννοεί με ένα είδος εσωτερικής εντελέχειας. Αυτό το μοντέλο μεταφέρατε το τώρα στην παράδοση της Εκκλησίας μας και θα δείτε ότι, θα σας πω ένα απλό παράδειγμα. Οι Βυζαντινοί, σκεφτείτε, γυρίστε με το μυαλό σας πίσω στο Βυζάντιο. Όταν βλέπανε στα παραπόρτια του Ιερού Βήματος τους Αρχαγγέλους, Γαβριήλ και Μιχαήλ, δεν έχουμε στα παραπόρτια του Ιερού Βήματος τους δύο αγγέλους. Συνήθως έχετε δει αυτοί οι άγγελοι φορούν μια στρατιωτική στολή της εποχής των Βυζαντινών. Σωστό. Δηλαδή το θώρακα, την περικεφαλαία, κρατούν το σπαθί, έχουν υπερκνημίδες, τα πάντα. Ό,τι φόραγε εκείνη την εποχή ο Βυζαντινός και ο Ρωμαίος στρατιώτης. Εάν σήμερα πούμε σε έναν αγιογράφο, ζωγράφησέ μου, εν τω μεταξύ οι Βυζαντινοί τότε βλέπανε, σας λέω, κατευθείαν όταν στεκόντουσαν μπροστά στα παραπόρτια, αυτούς τους Αγίους, τους αγγέλους. Ντυμένους έτσι. Τι εντύπωση τους έδιναν? Η εικονογραφία αυτή των αγγέλων
θεολογικά, σημαίνει ότι ο άγγελος, ως απεσταλμένος του Θεού, εκφράζει μία δύναμη. Μία δύναμη βίας, που αν ο άνθρωπος δεν θέλει με το καλό να υπακούσει, και αφού ο Θεός είναι μακρόθυμος και πολυέλεος, στο τέλος ο ίδιος ο άνθρωπος πορώνεται και παθαίνει αυτό το οποίο έπαθε ο Φαραώ, που ψάλουμε στις καταβασίες, ο οποίος σκληρύνθηκε, όπως ξέρουμε από την Αγία Γραφή, η καρδιά του και αντί να μετανοήσει με όλες αυτές τις πληγές, έγινε πιο πετρώδης η καρδιά του. Ο Βυζαντινός άνθρωπος, βλέποντας τον άγγελο, σκέπτεται ότι ο άγγελος του Θεού μπορεί να έρθει όπως τότε στην Παλαιά Διαθήκη για να ισοπεδώσει μια ολόκληρη πόλη με χιλιάδες στρατιώτες. Που εμείς, οι μια χούφτα Εβραίοι τότε που πολεμούσαν, ήμασταν αριθμητικά ανίσχυροι να αντιταχθούμε. Όμως βλέπουμε, διαβάζοντας την Παλαιά Διαθήκη και ιδίως τα ιστορικά βιβλία της Παλαιάς Διαθήκης, πόσες μάχες έδωσε ο Ισραήλ τότε απέναντι των όλων εχθρών αυτών και στο τέλος βγήκε νικητής με θαυματουργικές τέτοιες δυνάμεις. Αυτό το ίδιο λοιπόν το βίωμα, εάν εμείς σήμερα πώς θα το εισπράξουμε αν δεν βλέπουμε τον άγγελο ντυμένο στρατιωτικά? Αν λοιπόν λέγω σήμερα ζωγραφίσουμε έναν άγγελο με μπαλάσκες εδώ, με κράνος, με αυτόματο στο χέρι, θα βγουν κάποιοι και θα πούνε τι είναι αυτά τα πράγματα, προτεσταντίζεται. Ναι. Προτεσταντίζεται, εκοσμικεύεται την Εκκλησία. Αλλά αυτά της τότε εποχής αυτά ήταν τα στρατιωτικά μηνύματα. Πώς θα δείξουμε στον κόσμο? Η εικόνα είναι το βιβλίο των αγραμμάτων, όπως ξέρουμε, από το Μέγα Βασίλειο. Έτσι. Πώς θα δείξουμε του απλού ανθρώπου τι δουλειά κάνει ο άγγελος? Ο άγγελος δεν είναι για τις αγγελούδες που βάζουμε τώρα στις καλκομανίες στους τοίχους για τα Χριστούγεννα, ρομαντικά. Θα είναι δυτικά κόλπα. Ήταν αρχιστράτηγοι κιόλας. Ήταν αρχιστράτηγοι. Μιλάμε με στρατιωτική ορολογία. Τάγματα αρχιστρατήγων. Τάγματα. Που δηλώνει πόλεμο των δύο κόσμων. Δηλαδή, ξέρετε, εδώ τώρα μπαίνουμε σε background, ας πούμε, των Εσέων και άλλων αρχαίων παραδόσεων που έχουν εισρεύσει μέσα στην Παλαιά Διαθήκη και τα οποία έχουν διαμορφωθεί με την πάροδο του χρόνου στη διατύπωση των βιβλίων της Παλαιάς Διαθήκης από τους προφήτες και τους συγγραφείς. Αλλά σας έδωσα απλώς ένα παράδειγμα για να δείτε πώς αν μείνουμε στο γράμμα του νόμου ή στην παραδοσιοκρατία, όπως ονομάζεται, traditionalism, αυτό το πράγμα, λατρεύουμε ένα τύπο μόνο. Πάντως, για να ξεκινήσω και να γυρίσω στο αρχικό σας ερώτημα, εάν η επιμένουσα Εκκλησία σήμερα, που υπάρχουν νομίζω οι προϋποθέσεις, σιγά σιγά δεν μπορέσει όχι να εξυγχρονίσει, ούτε να εκμοντερνήσει, δεν θα έλεγα αυτά τα ρήματα, αλλά τουλάχιστον να πατήσει πάνω στα ίχνη της ορθόδοξης παράδοσης μας για να γίνει η παράδοσής μας ζωντανή και όχι μουσιακή. Αν δεν το κάνει τώρα, θα συνεχίζεται δυστυχώς και θα διαιωνίζεται το ίδιο παραμύθι. Δηλαδή θα μπαίνουμε στην εκκλησία και θα βγαίνουμε απλώς σαν ένα μουσείο. Ένα ωραίο μουσείο που ακούμε μια ωραία βυζαντινή μουσική, την οποία όμως μπορείς να ακούσεις και από μια ωραία κασέτα, ή να δεις μια ωραία βυζαντινή εικόνα, την οποία όμως μπορείς να πας και να τη δεις και σε ένα βυζαντινό μουσείο. Είναι πολύ δύσκολη και λεπτή αυτή η ισορροπία που από τη μία προσπαθείς να διατηρήσεις μια παράδοση που είναι ιερή, και από την άλλη πρέπει να καταφέρεις να βρεις τρόπο αυτή η παράδοση να επικοινωνήσει με τον σύγχρονο κόσμο. Αγαπητέ Χρήστο, νομίζω ότι μπορεί να επιτευχθεί μόνο μέσω της παιδείας. Και αυτή την εποχή που ζούμε, δυστυχώς, η θρησκευτική παιδεία δεν υπάρχει. Νομίζω ότι είναι και καλό σημείο να το αφήσουμε για την επόμενη συζήτηση, γιατί είναι πολύ μεγάλη συζήτηση αυτή και αξίζει λίγο να εμβαθύνουμε. Οπότε, εκμεταλλευόμενος αυτή την άνω τελεία, θα διακόψουμε σε αυτή την εκπομπή και θα συνεχίσουμε σε επόμενη. Ευχαριστούμε για άλλη μια φορά. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε και εσάς και θα συνεχίσουμε σε επόμενο επεισόδιο. Γεια σας.